κάνεις, φέρτε όλες τα γλαστράκια σας. Ήρθε ο κύριος Θοδωρής. Μπα, σαν τα ρόδ. Μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε, κύριε Θοδωρή. Κοπιάστε κυράδες μου. Φέρτε όλες τα γλαστράκια σας να τα περιποιηθώ. Άστο αυτά, κύριε Θοδωρή, και δεν μας ξεγελάς εμάς. Είσαι μεγάλος μαλαγάνος. Γιατί το λέτε αυτό, κυράδες μου, έχετε κανένα παράπονο? Πονηρούτσικο σε βρίσκομαι κομματάκι. Ζήγιασε το χώμα και πέ μου σε παρακαλώ πόσο κάνω. Ορίστε, τσάπα πράγμα. 1 φράγκο και 3 δεκάρες. Αμάν, όσο πάω και τα ανεβάζεις. Ας είναι, ορίστε τα χρήματα. Καστανό χώμα. Τρέξτε όλοι στον κύριο Θοδωρή. Καστανό χώμα, κατευθείαν από τις καστανιές. Βάλε μου λίγο στο γλαστράκι μου, κύριε Θοδωρή. Μα να ξέρεις πως με μισή καρδιά τον πέτσα. Γιατί το λέτε αυτό, κυρά μου, έχετε κανένα παράπονο? Εγώ δεν έχω κανένα παράπονο. Την προηγούμενη φορά έδωκα 1 ώρα λεφτά για να γεμίσω τις γλαστές με αυτό το χώμα. Μα όλα μου το αυτή τα ξερά. Δεν σου φταίει, κυρά μου, το χώμα. Κάποιο λάθος κάνει στην περιποίηση. Χάλια να σου βουλευτείς παλιές και όλα θα πάνε μια χαρά. Εγώ δεν έχω κανένα παράπονο, κύριε Θοδωρή. Τα λουλούδια μου βαρφάνουν και πάμε. Και εμένα μια χαρά είναι. Να σε καλά, κύριε Θοδωρή. Κορίτσια, τι θέλετε πολλά. Κορίτσια, τι λέτε, πάμε να χαρίσουμε δυο γλαστράκια στο γύρισμα το καφετζί. Θα στολίσετε τα τραπεζάκια σας, μαζέψτε πιο πολλούς πελάτες. Κύριε Τζιμάνι, σου φέραμε ένα δώρο. Τι ωραία γλαστράκια. Ευχαριστώ, κοριτσούδια μου, με σκεφτήκατε. Άντε πάλι, Τζιμάνι, έχεις και τα τυχερά σου. Είδες τα δωράκια σε αυτό όμορφο κόριτσα. Ωραία είναι. Μου φαίνεται πως θα ζηλέψω λιγουλάκι. Εις υγεία των κοριτσιών. Μπράβο, Νικόλα. Να σας βάλει κόμμα. Ναι, να σας βάλει κόμμα.
έτσι καλά. Θα ξαναβγούνε πάλι.